Συνεχίζουμε το πρόγραμμα της δεύτερης ημέρας του Olympia Forum και τώρα περνάμε στο πάνελ στο οποίο έχει τίτλο «Έργα υποδομών στην περιφέρεια». Κοντά μας έχουμε τον Υφυπουργό Υποδομών, από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, τον κύριο Νίκο Ταχιάο. Έχουμε μαζί μας επίσης τον κύριο Δημήτριο Πτωχό, Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, και σε λίγο θα έχουμε μαζί μας και τον κύριο Νεκτάριο Φαρμάκη, Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδας. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Υπουργέ, θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από εσάς. Εδώ στην περιοχή τρέχει ένα από τα πιο εμβληματικά έργα της χώρας, με μεγάλη ιστορία, αναφερθήκατε και πριν, το Πάτρα Πύργος. Σε σχέση με τη συνέχεια του, ποιες είναι οι εξελίξεις που έχουμε? Νομίζω ότι δεν πήρατε το μάθημά σας από την προηγούμενη κουβέντα, δηλαδή ότι αυτό είναι σύνηθες. Ξέρετε, όπου πηγαίνουμε και γενιάζουμε ένα έργο, ακολουθεί η ερώτηση πότε αρχίζει το επόμενο. Ναι, η ερώτηση είναι λογική, αλλά δεν είναι και πάντα εύκολη απάντηση. Δεν είναι πάντα εύκολη απάντηση, γιατί μην ξεχνάτε ότι αυτά τα έργα συνήθως δεν χρηματοδοτούνται από το ΠΟΔΟΕ. Υπάρχουν άλλες, ή εν μέρη μόνο από το ΠΟΔΟΕ χρηματοδοτούνται. Υπάρχουν άλλες πηγές χρηματοδότησης και αυτές οι πηγές χρηματοδότησης δεν είναι πάντα διαθέσιμες όταν τις χρειάζεται. Για παράδειγμα, αυτό το οποίο λέω είναι ότι στο ΕΣΠΑ, στην προγραμματική περίοδο 2021-2027, οι πόροι οι οποίοι υπάρχουν διαθέσιμοι για τις μεταφορές είναι 1,9 δις. 1,9 δις είναι ένα πάρα πολύ μικρό ποσό για τις ανάγκες των συγκοινωνιακών έργων, τα οποία έχει εκτελέσει το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών ήδη. Αυτά για τα οποία έχει δεσμευτεί. Και πρέπει να σας πω ότι το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών δεν είναι μόνο το Υπουργείο Υποδομών, είναι και το Υπουργείο Μεταφορών. Δηλαδή, ο κύριος Κοταράς θα έρθει αύριο και θα ζητάει τρένα. Το μετρό θα ζητάει τρένα, ρευματικούς σειρμούς για το αεροδρόμιο, τα λεωφορεία. Οι πόροι δεν είναι ανεξάντλητοι. Ποια είναι η εξέλιξη όμως? Σας είπα καταρχάς, χάρη στην διαπραγμάτευση που έκανε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έχουμε αυτή τη στιγμή το εργαλείο της παραχώρησης. Άρα το συγκεκριμένο έργο, το Πύργος Αλφιός, Καλό Νερό, Τσακώνα, είναι ένα έργο της παραχώρησης, το οποίο μάλιστα είναι το ίδιο αυτή τη στιγμή και ονοματισμένο τμηματικά. Μέσα στην εβδομάδα που μας έρχεται, εγώ του έδωσα και μία εβδομάδα ακόμα χρόνο, ο κύριος Παπανικόλας δήλωσε ότι θα μας φέρει τη μελέτη η οποία αφορά, στην οποία υποχρεούτο να κάνει και η οποία αφορά τη συνέχεια του έργου. Παρ' όλα αυτά, έχω μια εικόνα. Τι εικόνα έχω? Ότι υπάρχουν τρεις εναλλακτικές προσεγγίσεις για το περιβαλλοντικό θέμα, το οποίο, όπως ξέρετε, έχει κληθεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας για τη Λίμνη Καϊάφα. Υπάρχει μια συντηρητική και υπάρχουν και δύο άλλες προσεγγίσεις, μια μεσαίου μεγέθους και μια αρκετά μαξιμαλιστική. Με την πιο οικονομική των προσεγγίσεων, το έργο έχει υπερδιπλάσιο κόστος από ό,τι το Πάτρα Πύργος. Δηλαδή? Προσεγγίζεται 700 εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό ποσό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ποσό, ενώ αν πάμε μάλιστα και με τούνελ και οτιδήποτε άλλο, καταλαβαίνετε ότι ξεφεύγουμε πάρα πολύ. Δεν είναι εύκολο λοιπόν να δώσω μια απάντηση σήμερα για ένα έργο το οποίο είναι της τάξης των 700 εκατομμυρίων. Νομίζω ότι το καταλαβαίνει ο καθένας σε αυτή την αίθουσα. Πολλό δε μάλλον όταν η ίδια η παραχώρηση στο υφιστάμενο έργο της Ολυμπίας Οδού, και όχι μόνο στο Πάτρα Πύργος, αλλά και στα προηγούμενα κομμάτια, έχει να αντιμετωπίσει άμεσες ανάγκες τώρα, όχι μόνο ανάγκες συντηρήσεων. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες. Πρώτα απ' όλα, να συμφωνήσουμε για κόμβους, οι οποίοι πρέπει να γίνουν όσο είναι εδώ οι εργολάβοι, κόστος και αυτό. Και έχουμε πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες για αντιπλημμυρικά έργα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το παράδειγμα της Βάρδας. Στη Βάρδα, όπως ξέρετε, έχουν απλωθεί άπειρα θερμοκήπια. Αυτή τη στιγμή δεν είναι δυνατόν να γίνει φυσική απορροή από το έδαφος του νερού. Κατά συνέπεια, έχουμε πολύ μεγάλους όγκους νερού, οι οποίοι μπορούν να συγκεντρώνονται στο ανάντι μέρος του δρόμου και πρέπει με κάποιο τρόπο να οδηγηθούν στο κατάλληλο τμήμα και μάλιστα σε αποδέκτη. Αυτό είναι έργο από μόνο του. Τέτοια αντιπλημμυρικά έργα έχουμε και στο παλαιό τμήμα της Ολυμπίας Οδού. Δεν έχουμε μόνο στην καινούργια Ολυμπία Οδό. Γι' αυτό σας λέω ότι η χρηματοδότηση αυτή δεν είναι εύκολη ιστορία. Η προσπάθεια την οποία θα κάνουμε είναι η εξής. Θα είναι να προτεραιοποιήσουμε τμήματα του έργου.
Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό να δούμε σε πρώτη φάση το τμήμα το οποίο ξεκινάει από το πύργο μέχρι τον κόμβο του Αφελφιού. Αυτό πιθανότατα είναι κάτι το οποίο μπορούμε πολύ σχετικά απλά, όχι χωρίς μεγάλες διαπραγματεύσεις, όχι χωρίς κάποιες συζητήσεις, να το αποκόψουμε και να το κουβεντιάσουμε με την παραχώρηση, εάν μπορούμε να το επισπεύσουμε, και να αναζητήσουμε χρηματοδοτήσεις για τα υπόλοιπα τμήματα. Γιατί ό,τι προβλέπεται προς το παρόν στην παραχώρηση αφορά στην κάλυψη του κόστου λειτουργίας, όχι στην κάλυψη του κόστου κατασκευής των υπολείπων τμήματων. Αυτό που θέλω να διαβεβαιώσω είναι ότι ο δρόμος Πύργος Τσακώνα αποτελεί προτεραιότητα της κυβέρνησης. Αποτελεί προτεραιότητα γιατί στην πράξη κλείνει και ουσιαστικά ενώνει την Κεντρική Πελοπόννησο και την Ανατολική Πελοπόννησο με τη Δυτική Πελοπόννησο. Δημιουργεί εκείνο το οδικό δαχτυλίδι που λέμε. Δημιουργεί ένα δαχτυλίδι, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αποτελεί προτεραιότητα. Αλλά ξέρετε, αυτά τα έργα έχουν την ιδιότητα να είναι και αχάριστα έργα. Δηλαδή, τα κυνηγάει η κυβέρνηση η σημερινή και έρχεται και τα εγκαινιάζει μια κυβέρνηση μετά από πάρα πολλά χρόνια. Στο Πάτρα Πύργος όμως, θα σας θυμίσω ότι δεν συμβαίνει αυτό. Το Πάτρα Πύργος είναι ένα έργο το οποίο πιστώνεται στη σημερινή κυβέρνηση και προσωπικά στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αυτό πρέπει να το λέμε. Και είμαι σίγουρος ότι το πρώτο τμήμα που θα δοθεί σε κυκλοφορία του χρόνου, αυτός που θα το εγκαινιάσει, θα είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Αυτό είναι σημαντικό και νομίζω ότι η περιοχή της Ηλίας πρέπει να το θυμάται, όχι μόνο της Ηλίας, αλλά και της Αχαΐας. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική παρέμβαση για ένα έργο που ήθελε να αντιμετωπίσει πάρα πολλά προβλήματα. Ευχαριστούμε πολύ. Θα είμαστε με μεγάλη αγωνία, θα περιμένουμε τα εγγένεια αυτού του δρόμου. Κύριε Πτωχέ, θα ήθελα να περάσω σε εσάς, αφού καλημερίσω και τον κύριο Φαρμάκη, να του δώσουμε και λίγο χρόνο να πάρει μια ανάσα, αφού μόλις ήρθε. Καλή σας μέρα, κύριε Φαρμάκη. Λοιπόν, κύριε Πτωχέ, ακούσαμε τώρα για το πολύ μεγάλο εμβληματικό έργο του Υπουργείου. Θα ήθελα να μου πείτε τα δικά σας εμβληματικά έργα στην περιφέρεια Πελοπόννησου. Πριν σας πω τα δικά μας εμβληματικά έργα στην Πελοπόννησο, δεν μπορώ να μην πάρω την ευκαιρία, παρουσία του κυρίου Ταχιάου, να πω ότι και για εμάς, σαν περιφέρεια Πελοποννήσου και σε συνεργασία με την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, το έργο αυτό είναι βαθύτατα αναπτυξιακό έργο, πέρα από την οδική ασφάλεια και όλα τα υπόλοιπα πλεονεκτήματα που έχει. Συνδέει με το λιμάνι της Πάτρας και με άλλες υποδομές, περιοχές οι οποίες έχουν τεράστια παραγωγική δυναμική, όπως είναι η Τριφυλία, όπως είναι η Ηλία, και επειδή ακριβώς είπε ο κ. Υφυπουργός ότι είναι και Υπουργείο Μεταφορών, θα ήθελα να το τονίσω. Μεταφορές δεν είναι μόνο το μετρό, μεταφορές είναι και τα προϊόντα. Και επειδή βρισκόμαστε σε δύο περιφέρειες, στις οποίες ο πρωτογενής τομέας είναι ίσως ο βασικότερος πυλώνας οικονομικός πυλώνας, μαζί με τον τουρισμό, αξίζει τον κόπο στις προτεραιότητες μας να μπει πολύ ψηλά, γιατί πέρα από ένα οδικό έργο είναι ένα βαθύτατα αναπτυξιακό έργο. Το πιστεύουμε και θα συνεχίσουμε να το υποστηρίζουμε και να το διεκδικούμε με πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Προς αυτή την κατεύθυνση θα καταθέσουμε και μία κοινή πρωτοβουλία που έχουμε με το Νεκτάριο, όπου αποτυπώνει όλα τα οικονομικά ωφέλη και την προστιθέμενη αξία που μπορούμε να έχουμε από ένα τέτοιο έργο, προκειμένου να μην μείνει σαν μία απλή διεκδίκηση ενός ακόμα οδικού έργου, αλλά να τεκμηριώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ότι πρόκειται για κάτι που μπορεί να δώσει τεράστια προστιθέμενη αξία και να μεγαλώσει πολύ το οικονομικό και παραγωγικό αποτύπωμα της περιοχής. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συνεπώς θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Χαίρομαι που ακούω ότι είναι προτεραιότητα. Νομίζω όμως ότι πρέπει να βάλουμε το νερό στο αυλάκι, τουλάχιστον μελετητικά, ώστε να μπορέσουμε στο μέλλον να βρούμε πολύ σύντομα χρηματοδοτικά εργαλεία. Τώρα, άλλες υποδομές που γίνονται στην περιφέρεια Πελοποννήσου, ως τα οδικά, είναι το ΣΔΙΤ Καλαμάτα Πύλο Μεθόνη, όπου και εκεί θα ήθελα να ζητήσω για ακόμα μία φορά ένα μικρό κομμάτι που λείπει, είναι η παράκαμψη της Πύλου. Ένα κομμάτι το οποίο είναι απαραίτητο για να λειτουργήσει σωστά, όπως μετά την παράκαμψη της Γιάλοβας που έχουμε βάλει. Γίνεται πολλά οδικά δίκτυα, όπως είναι το δίκτυο που ενώνει τον αυτοκινητόδρομο με το Άργος, στις Μικίνες, μια πρωτοβουλία η οποία σώθηκε τελευταία στιγμή με τη βοήθεια πολλών μελών της κυβέρνησης, τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Θανάση, τον Παπαθανάση και όλους, ώστε να βρεθεί η απαραίτητη χρηματοδότηση για να μπορέσει να γίνει, όπως και άλλα οδικά δίκτυα. Δεν θα ήθελα να κουράσω
με όλα αυτά τα οποία γίνονται. Θα ήθελα να περάσω και σε άλλες κατηγορίες υποδομών που για μας είναι πάρα πολύ σημαντικές. Πρώτη, για εμένα, είναι το νερό, η διαχείριση του νερού. Και πραγματικά εδώ θα ήθελα να πω ότι έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με το Υπουργείο Υποδομών. Έχουμε βάλει σε τροχιά υλοποίησης σχεδόν όλα τα μεγάλα αρδευτικά έργα τα οποία γίνονται στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Μας μένουν 2 ακόμα. Είναι το φράγμα του Ασοπού στην Κορινθία, το οποίο νομίζω ότι θα μπορέσουμε να έχουμε κάτι πολύ σύντομα, και τα δίκτυα του Αναβάλου προς την Αρκαδία, αφού έχουμε δρομολογήσει τα υπόλοιπα 3, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, μαζί με τη συνολική διαχείριση των υδάτων. Μια τρίτη κατηγορία υποδομών είναι τα αντιπλημμυρικά. Ολοκληρώθηκαν πρόσφατα από το Υπουργείο Περιβάλλοντος οι αναθεωρήσεις των σχεδίων επικινδυνότητας από πλημμύρα. Νομίζω ότι τα αποτελέσματα είναι κάτι μάλλον αναμενόμενο, αλλά μας εξέπληξε πάρα πολύ το μέγεθος της χρηματοδότησης που χρειάζεται για να τα υλοποιήσουμε. Και σε επίπεδο μελετών και σε επίπεδο υποδομών. Η αντιπλημμυρική θωράκιση, τουλάχιστον για τις 3-4 πολύ επικίνδυνες περιοχές, όπως είναι η Καλαμάτα, όπως είναι ο Ευρώτας, όπως είναι η Κόρινθος, χρειάζονται απίστευτα ποσά, χρειάζονται πολλές μελέτες για να μπορέσουν να θωρακιστούν. Μέχρι τότε, απλές παρεμβάσεις που μπορούν να γίνουν περιορίζονται σε καθαρισμούς ή μικρά αντιπλημμυρικά. Είναι έργα και δράσεις οι οποίες γίνονται και πιστεύω ότι πολύ σύντομα θα μπορέσουμε να δρομολογήσουμε και τα υπόλοιπα έργα. Πάω ακόμα πιο πέρα σε υποδομές που αφορούν άλλες, αν θέλετε, δράσεις, οι οποίες, αν δεν τις δούμε άμεσα, θα κληθούμε να πληρώσουμε πολύ περισσότερα πράγματα όπως για τη διαβρωτική προστασία του Κορινθιακού κόλπου. Τεράστιο θέμα. Πραγματικά τεράστιο θέμα. Παντού. Από την Πάτρα έως και το Πέταλο γυρίζει πάνω, έχουμε τεράστια προβλήματα διάβρωσης. Πολλά από αυτά τα βιώνει ήδη το Υπουργείο, στον Ισμό ή οπουδήποτε αλλού. Αντίστοιχα προβλήματα διάβρωσης έχουμε στη Μεσσηνία, έχουμε στην Αργολίδα, τα οποία είναι τεράστια προβλήματα και πρέπει να αντιμετωπιστούν άμεσα. Άλλα προβλήματα. Ακόμα και μέσα σε αστικό ιστό, πτώσεις βράχων. Μεγάλα έργα, σημαντικά, τα οποία πρέπει να γίνουν. Πρόσφατα υλοποιήσαμε και ολοκληρώσαμε το έργο που αφορά την πτώση βράχων στην Μονεβασιά. Αντίστοιχο πρόβλημα έχουμε μέσα στο Ναύπλιο, την πιο τουριστική πόλη της Πελοποννήσου. Δεν μπορεί να περπατήσει κάποιος από την παλιά πόλη έως την παραλία, επειδή υπάρχει αυτή η επικινδυνότητα. Υπάρχουν τέτοια προβλήματα πάρα πολλά. Διάβρωση ακτών, είπα, να αναφέρω πράγματα που ανήκουν στις υποδομές, αλλά συνήθως όταν συζητά κάποιος με τον Υπουργό Μεταφορών και Υποδομών δεν το έχει στο μυαλό του, αν και παλιότερα ήταν αρμοδιότητα του συγκεκριμένου Υπουργείου, είναι η ευρυζωνικότητα. Είναι υποδομή η ευρυζωνικότητα. Είναι πραγματικά υποδομή. Μπορεί να μιλάμε σήμερα για πολιτική προστασία ή να μιλάμε για πολύ σύγχρονες τεχνολογίες, όταν στο μεγαλύτερο μέρος της περιφέρειάς μας απλά δεν πιάνει το κινητό τηλέφωνο. Αυτό είναι όντως μια είναι μια υποδομή και αυτό. Λιμάνια. Με τα σχήματα χρηματοδοτήσεων που ανέφερε προηγουμένως και ο Υφυπουργός, υλοποιούνται στην περιφέρεια Πελοποννήσου η Μαρίνα της Πύλου, η Μαρίνα του Ναυπλίου. Ολοκληρώθηκε πρόσφατα με δημόσια δαπάνη η Μαρίνα της Μονεβασιάς και έχουμε αντίστοιχα αρκετά τέτοιες υποδομές που πρέπει να υλοποιήσουμε είτε με το σχήμα των χρηματοδοτήσεων είτε με απευθείας χρηματοδότηση από το ελληνικό δημόσιο. Αντίστοιχα υποδομή του αεροδρομίου της Καλαμάτας, πρόσφατα έχουμε το διαγωνισμό. Πιστεύουμε ότι πολύ γρήγορα θα καταχειριστεί ώστε να μπορέσει και αυτό να αρχίσει να υλοποιείται. Γενικότερα υπάρχουν ανάγκες για πάρα πολλά έργα υποδομής, από τα οδικά μέχρι τα αεροδρόμια και από την πολιτική προστασία μέχρι την ευρυζωνικότητα, τα οποία πρέπει πολύ σύντομα να δούμε. Ελπίζω στο επόμενο Olympia Forum να έχετε βρει πολλές λύσεις σε πολλά από αυτά τα έργα που αναφέρατε. Βρίσκουμε πάρα πολλά. Υπάρχουν έργα τα οποία τα περιμένει η τοπική κοινωνία, η περιφερειακή, αν θέλετε, οικονομία για πάρα πολλά χρόνια και μέσα από συνεργασία έχουμε καταφέρει να αρχίζουμε να τα υλοποιούμε. Τέτοια εμβληματικά έργα είναι, για παράδειγμα, η παράκαμψη σκάλας Βλαχιώτη
στην Λακωνία. Τεράστιο έργο για την εξυπηρέτηση του κόσμου. Είναι το πυρήγι θείο πάλι σε συγκεκριμένη περιοχή. Είναι το ισθμός Πορτοχέλη. Ένας δρόμος που έχει απίθανα πολλή κίνηση, κυρίως κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, όπου μπορούν να γίνουν πολλά διορθωτικά σημεία. Υπάρχει το ισθμός Κόρινθος, στο οποίο υπάρχει μεγάλη ανάγκη αντιπλημμυρικά. Κυρίως υπάρχει όμως η ανάγκη να γίνουν οι νόμιμες και σωστές κυκλοφοριακές συνδέσεις όλου του παραγωγικού ιστού που είναι πάνω στον δρόμο. Υπάρχουν τέτοια προβλήματα τα οποία θα πιστεύω ότι θα αντιμετωπίσουμε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Φαρμάκη, θα περάσω σε εσάς. Η περιφέρειά σας, λόγω της θέσης της, έχει και πολύ μεγάλα υπερτοπικά έργα. Έχουμε την Ολυμπία Οδός, η οποία προχωρά, έχουμε το Πατραπύργος, έχουμε μεγάλα σιδηροδρομικά, έχουμε έργα φυσικού αερίου. Από πλευράς περιφέρειας, ποια είναι τα δικά σας έργα τα οποία έχετε σε προτεραιότητα? Κοιτάξτε, καταρχάς πρέπει να δούμε την συνολική εικόνα. Όπως πολύ σωστά είπατε, η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο του δυτικού άξονα της χώρας. Του άξονα δηλαδή που ενώνει την Ήπειρο με την Πελοπόννησο και στο τέλος της, δηλαδή την Καλαμάτα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό στρατηγικά, εθνικά. Αν είχατε την ευκαιρία να παρατηρήσετε την χθεσινή μου ομιλία, ακριβώς σε αυτό στάθηκα, ακριβώς σε αυτό επισήμανα και θεωρώ ότι η κατάσταση στην οποία βρίσκεται χρόνια τώρα, συνολικά ο δυτικός άξονας της χώρας, αποδεικνύει ξεκάθαρα ότι η χώρα μέχρι σήμερα λειτουργούσε κεντροβαρός και μάλιστα έγινε ανατολικά. Αυτό έχει αποτέλεσμα διαχρονικό, το οποίο βλέπουμε τα τελευταία χρόνια να αρχίσει να αναστρέφεται με την το σημαντικότερο παράδειγμα είναι η ιστορική πραγματικά εξέλιξη της υλοποίησης της Πατρών Πύργου. Ενός οδικού δικτύου, το οποίο, αν μη τι άλλο, όχι μόνο θα σώσει ζωές, εκατοντάδες ζωές, αλλά και θα δώσει πραγματική ανάπτυξη και πνοή στην περιοχή μας. Και αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Εμείς από το 2019 μέχρι σήμερα, έχω μαζί μου κάποια νούμερα και θα πρέπει να ακουστούν. Έχουμε αρχίσει, σχεδιάσει και υλοποιήσει μέχρι ενός σημείου, με τα γνωστά προβλήματα χρηματοδότησης, νομίζω τα αντιμετωπίζουν όλοι, από τα Υπουργεία μέχρι τις περιφέρειες και τους Δήμους, περίπου 488 έργα συνολικού προϋπολογισμού 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Από άλλες, μπορώ να σας πω αναλυτικά, και από το ΠΟΔΟΕ τι είναι, και από το Τρίτσις και από το Ίντερεκ, αλλά δεν έχει κανένα νόημα. Στην Περιφερειακή Ενότητα Ηλίας που βρισκόμαστε, το ΠΟΔΟΕ, για παράδειγμα, αγγίζει σε προϋπολογισμό τα 140 εκατομμύρια ευρώ, με 60 έργα που υλοποιούνται. Το ΕΣΠΑ, τα 90 εκατομμύρια ευρώ, με 30 έργα. Και τα εγκυοβιωτικά στην Ηλία ξεπερνούν τα 6 εκατομμύρια. Ενώ έργα από άλλες πηγές χρηματοδότησης ξεπερνούν τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Παράλληλα, υπάρχουν και οριζόντιες δράσεις, όπως είναι η αλλαγή ο εξυγχρονισμός του οδικού δικτύου και του φωτισμού του εθνικού οδικού δικτύου, που ξεπερνά τα 18 εκατομμύρια ευρώ για όλο το εύρος της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει με πολύ απλά λόγια ότι έχουμε να κάνουμε με 3 κατηγορίες έργων. Τουλάχιστον στη δική μας στρατηγική, που λειτουργεί συμπληρωματικά στην εθνική στρατηγική και σε έργα που έρχονται και κουμπώνουν με τα έργα του Υπουργείου Υποδομών και όχι μόνο. Είναι έργα καθημερινότητας που μην την υποτιμάμε. Έργα καθημερινότητας είναι να μπορούμε να λειτουργούμε αποσβεστικά και κατασβεστικά σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με παλαιότητα υποδομών, οδικό δίκτυο, επαρχιακό. Ξέρετε σε τι κατάσταση βρίσκεται και πόσα εκατομμύρια δαπανώνται και δεν φτάνουν. Πάλι υπάρχουν ελλείψεις για να μπορούμε να συντηρούμε αυτό το οδικό δίκτυο ή να συντηρούμε την αντιπλημμυρική θωράκιση της περιοχής. Να σας πω το εξής. Πέραν των στοχευμένων έργων, όπως είναι αυτά, για παράδειγμα, στον Αλφιό, μιας και βρισκόμαστε στην Ηλία, θα αναφερθώ εδώ. Αν πραγματικά έχει αξία να το δει κανείς. Μιλάμε για ένα κολοσιαίο έργο που υλοποιήθηκε εκεί. Όμως δεν φτάνει. Γιατί μιλάμε όχι μόνο για κλιματική κρίση, μιλάμε και για υποδιαστασιολογημένες υποδομές απορροής υδάτων. Αναφέρθηκε ο Υπουργός πριν και πραγματικά μου δίνει την ευκαιρία εδώ να επισημάνω το εξής. Όλα αυτά τα μεγάλα έργα υποδομής, η Πατρών Πύργου, η Ολυμπία, η Ιωνία, έχουν οδηγήσει σε προβληματάκια στις τοπικές κοινωνίες. Με ποιον τρόπο? Πέραν του θετικού τους αποτυπώματος ως προς τις μεταφορές ή ως προς την ανάπτυξη. Ποιο είναι αυτό?
Τι είπε ο Υπουργός? Λειτουργούμε αντιπλημμυρικά, θωρακίζουμε την ίδια την οδό, τη μεγάλη οδό, φτιάχνουμε την απορροή της. Πού πάει αυτή η απορροή? Πάει σε υποδομές οι οποίες είναι υποδιαστασιολογημένες, οι οποίες δεν μπορούν να κρατήσουν. Εκεί καταλαβαίνετε ότι γεννιέται μια νέα ανάγκη. Γι' αυτό μιλήσαμε για την ανάγκη δημιουργίας ενός master plan διαχείρισης υδάτινων απορροών στο σύνολο της περιφέρειας. Να θυμίσω εδώ ότι με νόμο του κράτους από το 2018 προβλέπεται η συγκρότηση ενός τέτοιου σχεδίου και έχει γίνει σε 2 περιφέρειες της χώρας ή σε 3. Σε εμάς δεν έχει γίνει. Και νομίζω ότι είναι απαραίτητο να γίνει. Είναι απαραίτητο γιατί, ξέρετε, κάθε φορά όλα αυτά που λέω μπορεί να φαίνονται κάπως αόριστα. Όταν όμως, θα σας το πω με ένα παράδειγμα, όταν όμως αύριο γίνει αυτό που έγινε στη Βάρδα την προηγούμενη φορά, κύριε Υπουργέ, θα λέμε τι έγινε? Έβρεξε πολύ, δεν ήταν καλά καθαρισμένο? Όχι, δεν χωράει. Γιατί έχουν αλλάξει και ο τρόπος διαχείρισης του ύδατος και ο τρόπος καλλιέργειας αυτός καθεαυτός. Ξέρετε, η διαστασιολόγηση των υποδομών που είχε γίνει το 60, το 70, είχε να κάνει με τον τρόπο που καλλιεργούσαμε τότε. Είχαμε ένα στρέμμα, το καλλιεργούσαμε όλο. Και έλεγες, ρουφάει τόσο το λέω απλά για να γίνουν κατανοητά. Τόσο το έδαφος και το υπόλοιπο τρέχει. Τώρα είναι όλο θερμοκήπιο. Δεν ρουφάει. Και έρχεται και πέφτει όλο το νερό σε αυτή την μικρή απορροή. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Έτσι βλέπουμε τις ζημιές γύρω μας. Και αυτό τι προϋποθέτει? Σοβαρό σχεδιασμό για να περάσουμε στην υλοποίηση. Δεν θα μπορέσω όμως, γιατί βλέπω ότι μας πιέζει ο χρόνος. Θα συνεχίσουμε στον επόμενο... Δεν είναι μόνο αυτά πάντως τα έργα της καθημερινότητας. Είναι και τα έργα που έχουν να κάνουν με την κοινωνία και το περιβάλλον. Έχουμε έργα στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και προφανώς πρέπει να γίνουν κι άλλα. Είμαστε εδώ στην Λία, θα αναφερθώ στο έργο του νερού της Βουπρασίας. 40 εκατομμύρια ήταν η πρόσκληση για όλη την ίδρυυση στη Δυτική Ελλάδα. 10 εκατομμύρια, ένα μεγάλο έργο, καταλαβαίνετε, για τον Δήμο της Βουπρασίας. Εκεί που μιλάμε. Το 2024 φτάνουμε και καλύπτουμε κενά που υπήρχαν στην κοινωνία μας και στο περιβάλλον δεκαετιών. Να αναφερθώ στις ενεργειακές αναβαθμίσεις, πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ. Να αναφερθώ στην αλλαγή του φωτισμού του οδικού δικτύου, επαρχιακού και εθνικού. Να αναφερθώ στη μεγάλη ευκαιρία που έχουμε μπροστά μας και για την επόμενη περίοδο, που είναι η ΟΧΕ και η ΒΑ στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας. Στη νέα προγραμματική αγγίζουν τα 112 εκατομμύρια ευρώ. Αντιλαμβάνεστε ότι η περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας έχει ένα συγκεκριμένο σχεδιασμό. Ένα συγκεκριμένο σχεδιασμό που οφείλει να έρθει να κουμπώσει μαζί με τον εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό των μεταφορών και των υποδομών. Δεν θα συμπληρώσω τίποτα σε αυτά που είπε ο συνάδελφος ο Δημήτρης και φίλος, γιατί πραγματικά είμαστε ταυτισμένοι, έχουμε τόσα κοινά, εκτός από γειτονικές περιοχές, είναι και σχεδόν όμοιες ως προς τις ανάγκες και τη γεωμορφολογία, οπότε δεν έχω να συμπληρώσω πολλά σε αυτό. Ένα σχόλιο που έχω να κάνω σε αυτά που έχετε πει και οι τρεις, αλλά και σε σχέση και με το προηγούμενο πάνελ που είχαμε, είναι ότι καταλήγουμε πάντα στα έργα τα οποία δημιουργεί η κλιματική κρίση. Δηλαδή, όλοι έχετε μιλήσει λίγο πολύ για έργα τα οποία έχει δημιουργήσει η αλλαγή στο κλίμα. Υφυπουργέ, θα ήθελα τώρα να δούμε λιγάκι πάλι στα έργα του Υπουργείου σας, στην ευρύτερη περιοχή, πέρα από αυτά τα οποία συζητήθηκαν, ποια άλλα έργα έχετε σε εξέλιξη ή ποια άλλα έργα σχεδιάζετε? Καταρχάς, λίγο θα μου επιτρέψετε να μείνω στο επίπεδο του σχεδιασμού. Στο επίπεδο του σχεδιασμού, η συζήτηση με τον Νεκτάριο μου δημιουργεί τώρα την εξής απορία. Της κότας με το αυγό. Ο σχεδιασμός που πάσχει? Πάσχει όταν ένας δρόμος διαστασιολογείται με τα δεδομένα της χάραξής του ή πάσχει όταν αλλάζουν οι χρήσεις γης στην περιοχή, οι οποίες δημιουργούν νέες ανάγκες? Έτσι. Πού πάσχει ο σχεδιασμός? Απλή είναι η απάντηση. Απλή είναι η απάντηση. Δεν απλή καθόλου. Λοιπόν, εκεί και αυτό, εάν για τη Βάρδα, για τις καλλιέργειες είναι απλή, για τις βιομηχανικές περιοχές δεν είναι καθόλου. Για τις εγκαταστάσεις οι οποίες γίνονται χίδιν κατά μήκος των εθνικών οδών και μετά δημιουργούν ανάγκες που να γίνουν κόμβοι, και σου εγώ θέλω κόμβο τώρα εδώ, αυτό δεν είναι καθόλου απλή απάντηση. Είναι μια απάντηση η οποία δείχνει μια παθογένεια σχεδιαστική η οποία υπάρχει στο περιβάλλον, το ελληνικό. Το ξέρουμε, αυτό είναι μια παθογένεια η οποία είναι πάρα πολύ γνωστή και η οποία δημιουργεί συνέχεια ανάγκες για καινούργια έργα. Προφανώς, ένας αυτοκινητόδρομος
έρχεται για να δώσει μια ανάπτυξη στην περιοχή, αλλά δεν είναι αυτός που θα λύσει και όλα τα προβλήματα της περιοχής. Τα προβλήματα που δημιουργεί ο ίδιος πρέπει να τα λύσει και αυτό είναι κόστος το οποίο προστίθεται και το οποίο προστίθεται και διαχρονικά, όπως είπαμε. Πώς σχεδιάζουμε εμείς τα έργα? Ένα έργο για να εκτελεστεί από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών πρέπει να βγάλουμε από το μυαλό μας το παλιό ΥΠΕΧΟΔΕ. Δεν υπάρχει το παλιό ΥΠΕΧΟΔΕ, δεν έχει στρατηγικό σχεδιασμό του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών είτε έχει δικά του έργα πολύ μεγάλα, πολύ κρίσιμα όπως είναι οι παραχωρήσεις, γιατί οι παραχωρήσεις είναι δικά του έργα, είτε έχει έργα τα οποία του υποδεικνύονται, χαρακτηρίζονται εθνικής σημασίας και εκτελούνται από το Υπουργείο Υποδομών και πολλές φορές με κάποιες ειδικές διαδικασίες που μπορούν να γίνουν από το Υπουργείο Υποδομών με ειδικούς μηχανισμούς. Αυτή τη στιγμή η πρώτη προτεραιότητα στην περιοχή, το ξανατονίζω, είναι ο δρόμος Πύργος Τσακώνα. Η πρώτη προτεραιότητα. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Πρέπει με τον τρόπο που σας είπα να το δουλέψουμε. Θα γίνει διαβούλευση και με τους τοπικούς φορείς, αλλά ο τρόπος που έχουμε στο μυαλό μας επιτρέπει σε πρώτη φάση να απεγκλωβιστούμε και από την ανάγκη της περιβαλλοντικής, της ΜΠΕ που πρέπει να γίνει για η λίμνη του Καϊάφα. Αυτό νομίζω ότι είναι κρίσιμο για την περιοχή και πάρα πολύ σημαντικό. Μπορώ να σας απαριθμίσω πάρα πολλά έργα τα οποία αυτή τη στιγμή εκτελούνται στην περιοχή. Θα πρέπει να διαβάζω. Έχουμε τα έργα της πλημμυρικής θωράκισης, δηλαδή των δρόμων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό έργο. Και πολύ ακριβό, δεν είναι φτηνό. Οι μελέτες είναι οι οποίες εκπονούμε βεβαίως για τον δρόμο που σας είπα. Έχουμε το τμήμα Καλαμάτα Ριζόμυλος Πύλος Μεθόνη, το οποίο είναι το γνωστό ΣΔΙΤ, το οποίο ξέρετε όλοι. Το αναφέρθηκε και μόνο την παράκαμψη πύλου να προσθέσουμε. Έχουμε τη βελτίωση της εθνικής οδού στη Γιάλοβα, όπως ξέρετε. Έχουμε την εθνική οδό Σπάρτης Γηθίου, έχουμε τη βελτίωση. Έχουμε τις μελέτες που ο Μορέας και τη Σκάλα Βλαχιώτη και Σπάρτη Γήθιο. Αυτά όλα, όπως καταλάβατε, είμαστε συνομμένοι με το πτωχό. Εγώ έκατσα στη μέση, νόμιζα ότι θα δεχτώ φίλια πειρά εκατέρωθεν. Αλλά τέλος πάντων καλά το πάμε προς το παρόν, γιατί αυτοί οι δύο περιφερειάρχες είναι πολύ διεκδικητικοί. Ο καθένας με τον τρόπο του. Τον Φαρμάκη τον είδατε πως διεκδικεί, ο φτωχός είναι... Όχι, δεν είδατε τίποτα. Δεν είδατε τίποτα. Καλά. Ο φτωχός είναι αυτό που βλέπετε επίσης. Λοιπόν, τα πειρά ήταν ελεγχόμενα. Έχουμε την οδική σύνδεση του νέου νοσοκομείου της Σπάρτης που μελετάμε. Όπως ξέρετε, αυτό είναι ένα έργο του Ιδρύματος Νιάρχος. Έχουμε την αποκατάσταση των ζημιών στο Προανέστητα, την πλευρά της Πελοποννήσου, της Διόρυγας, Κορίνθου κλπ. Λοιπόν, να μείνω ένα λεπτό λίγο σε αυτό το έργο για να δείξω λίγο τα ζητήματα του σχεδιασμού. Το έργο της Διόρυγας της Κορίνθου. Στη Διόρυγα της Κορίνθου κάνουμε μια πολύ μεγάλη παρέμβαση, γιατί έχουμε καταπτώσεις των Πρανών, οι οποίες, κύριε Περιφερειάρχα, προέρχονται κυρίως από το γεγονός ότι κατασκευάστηκαν βιολογικός καθαρισμός, ο οποίος προφανώς επίσης έχει διαρροές, και οδηγήθηκε όλο το αποχετευτικό δίκτυο του Λουτρακίου και της Κορίνθου στην περιοχή της Πελοποννήσου. Το αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλες καταπτώσεις των Πρανών, που χρειάζεται να γίνει μια μεγάλη παρέμβαση. Εδώ λοιπόν θα σας πω τι σημαίνει σχεδιασμός και πώς μπαίνουν και άλλες παράμετροι. Έρχονται και σου λένε, και σου το λένε πολύ σωστά, ότι κοίταξε κύριε, εσύ με αυτό που μου κάνεις, μου χαλάς εντελώς το ανάγλυφο του ιστμού. Μου το χαλάς. Είναι άλλο από αυτό που βλέπαμε στα βιβλία της γεωγραφίας στο παρελθόν. Κάνετε ένα άλλο ανάγλυφο, κάνετε ένα έργο διαφορετικό. Ο ιστμός δεν είναι ένα έργο το οποίο ποτέ λειτουργήσε ως μια μεγάλη διόρυγα, όπως θα θέλαμε, όπως η διόρυγα του Σουέζ. Είναι ένα έργο με πολύ συγκεκριμένη χωρητικότητα. Μας ενδιαφέρει και τουριστικά. Μας ενδιαφέρει ο κόσμος να βλέπει αυτό το ανάγλυφο. Άρα οι σχεδιασμοί οι οποίοι γίνονται πρέπει να έχουν ένα χαρακτήρα ο οποίος θα επιτρέπει οι πάντες να έχουν άποψη, και αυτή η παρατηρήση μας έκανε και το Υπερταμείο για τον ιστμό, και θα πρέπει όλα αυτά να περιγράφονται εκ προημίου στο ζητούμενο. Αυτό πλέον για πρώτη φορά γίνεται προσπάθεια να γίνει σε κεντρικό επίπεδο. Βλέπω εδώ Θανάσιο Κοντογιώργης, ο Υπουργός Πάρου του Υπουργού. Είναι η πρώτη φορά που προχωράμε και σε μια διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες και με τις περιφέρειες και με όλους. Και είναι η πρώτη φορά που έχουμε κάνει μια προσπάθεια, αυτός ο σχεδιασμός που είναι απαραίτητος για τα έργα, να μπορέσει να έχει ένα κεντρικό χαρακτήρα και μάλιστα, σας επαναλαμβάνω, με προσωπική παρακολούθηση από το γραφείο του Πρωθυπουργού, προσωπική παρακολούθηση από τον ίδιο. Δεν θα μπω στα μεγάλα
Ένα κάτσο να σας διαβάσω όλο το κατάλογο των έργων που έχω μπροστά μου, θα σας πω μόνο το εξής. Όχι, γιατί δεν έχουμε και χρόνο. Ναι, τελειώνω, το ξέρω και αυτό σας το λέω. Θα σας πω ότι τα έργα τα οποία εκτελούνται στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδας αυτή τη στιγμή είναι, από το Υπουργείο μας, της τάξης των 900 εκατομμυρίων ευρώ. Στην Πελοπόννησο είναι της τάξης των 470 εκατομμυρίων ευρώ. Σας διαβεβαιώνω ότι κανένας από τους δύο δεν είναι ευχαριστημένος. Αλλά δεν μιλάω μόνο για προϋπολογισμούς, μιλάω για συμβατικό αντικείμενο. Έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικά ποσά και σε αυτά δεν βάζω όλα αυτά τα πρόβλεπτα και τα συμπληρωματικά για τα οποία μιλήσαμε προηγουμένως. Σας ευχαριστώ πολύ, Υφυπουργέ. Θα ήθελα να κάνω μια συνδυαστική ερώτηση, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο και στους δύο. Έχουμε μιλήσει για τα έργα, μιλήσατε για τα έργα στις περιφέρειες που έχετε, κύριε Πτωχέ και κύριε Φαρμάκη. Ποια είναι τα προβλήματα που μπορεί να παρουσιάζετε στην χρηματοδότηση, στην έβρεση χρηματοδότησης για τα έργα τα οποία εσείς ως περιφέρεια θεωρείτε αναγκαία? Η ερώτηση είναι και για τους δύο. Κύριε Πτωχέ, ας ξεκινήσουμε από εσάς. Όλα τα χρηματοδοτικά μέσα που έχουμε αυτή τη στιγμή για συγκεκριμένες κατηγορίες στη δικιά μας περιφέρεια έχουν εξαντληθεί. Άρα ψάχνουμε παντού εναλλακτικούς τρόπους, είτε υπερδεσμεύσεις, είτε άλλους τρόπους χρηματοδότησης, όπως οι παραχωρήσεις, όπως τα ΣΔΙΤ ή τα τομεακά προγράμματα των Υπουργείων. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει γίνει γνωστό από την αρχή, παραδείγματος χάρη για οδικά δίκτυα. Εμείς ούτε στο ΠΕΠ μας, ούτε στο ΠΟΥΔΟΕ έχουμε διαθέσιμους πόρους. Αυτό είναι κάτι που είναι γνωστό από την αρχή της θητείας μας. Παρ' όλα αυτά, κάνουμε προσπάθειες να εκμεταλλευτούμε είτε εκπτώσεις, είτε τομεακά προγράμματα, όπως είπα προηγουμένως, προκειμένου να μπορέσουμε να τα αξιοποιήσουμε. Επίσης, για την περιφέρεια Πελοποννήσου, ένα εναλλακτικό εργαλείο χρηματοδότησης είναι το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης. Είναι ένα πολύ καλό χρηματοδοτικό εργαλείο, το οποίο τουλάχιστον για 4 δήμους οι οποίοι συμμετέχουν στο συγκεκριμένο εργαλείο, είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να το αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για τα επόμενα. Για παράδειγμα, εκεί προσπαθούμε και είμαστε σε μια διευρυμένη συζήτηση να βάλουμε τον περιφερειακό της Τρίπολης. Ένα μεγάλο έργο, ένα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο δεν έχει καταφέρει να χρηματοδοτηθεί από κάπου αλλού. Έχουμε ολοκληρώσει τις μελέτες, επικαιροποιούμε ό,τι χρειάζεται προκειμένου να μπορέσουμε κάπου να το εντάξουμε. Είναι μια προσπάθεια την οποία κάνουμε και είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Σε άλλα έργα που γίνονται σε συνεργασία με το Υπουργείο και δεν τα ανέφερε ο Υπουργός, για μένα, το ξαναλέω, είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα τα έργα αρδευτικά που γίνονται, μελέτες από το Υπουργείο και υλοποίηση είτε από την Περιφέρεια είτε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, τα οποία ξεπερνούν τα 14 και σε προϋπολογισμό αθροιστικά είναι πάνω από 800 εκατομμύρια. Είναι πάρα πολύ σημαντικά έργα και πάρα πολύ ουσιαστικά στο να δώσουν τη δυνατότητα συνεργειών ώστε να αναπτυχθούν και άλλοι τομείς. Εγώ θα ήθελα να επιμείνω σε αυτό. Ένα οδικό έργο δεν είναι μόνο η οδική ασφάλεια, πρωτίστως είναι, δεν το συζητάμε, αλλά μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη όλων των περιοχών. Για εμάς, τέτοιου είδους έργα που θα ήθελα να τα αναφέρω και είναι πάρα πολύ σημαντικά, είναι το Καλαμάτα-Ήτυλο, πάρα πολύ σημαντικό. Σταματάω για να... Θα έχεις 20 δευτερόλεπτα. Θα έχετε χρόνο, κύριε Φαρμάκη. Θα έχουμε χρόνο για την απάντηση. Αυτά που αναφέραμε στη Λακωνία, στα οποία συνεργαζόμαστε πάρα πολύ καλά με το Υπουργείο, αντίστοιχα στην Αργολίδα και στην Κορινθία, και στην Αρκαδία, όπου συνεχίζουμε έργα τα οποία είχαν ξεκινήσει από την προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή. Έγινε, ευχαριστούμε. Κύριε Φαρμάκη, θα ολοκληρώσουμε με εσάς. Ακούστε να δείτε, ποιο είναι το ωραίο. Εμείς δεν χρειαζόμαστε χρόνο. Πόρους χρειαζόμαστε. Για αυτό συζητάμε. Λοιπόν, οπότε ας πάρει το χρόνο ο Δημήτρης να πάρουμε εμείς τους πόρους. Λοιπόν, θα απαντήσω πολύ απλά. Ο χρονισμός στη χρηματοδότηση για την υλοποίηση ενός έργου είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Είναι ένα ζήτημα που απασχολεί οριζόντια όλους στην τοπική αυτοδιοίκηση. Έχουμε συσκεφθεί δεκάδες φορές με τους συναδέλφους στην ΕΝΠΕ, έχουμε απασχολήσει τα αρμόδια υπουργεία, νομίζω και τα ίδια τα υπουργεία έχουν και το αντίστοιχο πρόβλημα, και ο κύριος Ταχιάος νομίζω το ζει καθημερινά. Δεν είναι... Έχει να κάνει με το σχεδιασμό όμως όλο αυτό. Προσέξτε, να σας το πω ίσως ακραία, δεν είναι σωστό, δεν είναι αληθές, δεν αποτυπώνει την εικόνα. Αν μπορούσαμε να υλοποιήσουμε χωρίς
σταματημό χρηματοδοτικής ροής. Τα έργα που σας είπα πριν, το 1 δισεκατομμυρίου, που έχουν ενταχθεί, σχεδιαστεί, έχουμε νομικές συμβάσεις, δουλεύονται. Πώς δουλεύονται όμως? Δουλεύονται αργά. Γιατί δουλεύονται αργά? Γιατί δεν υπάρχει χρηματοδοτική ροή. Μάλιστα, αν υπήρχε αυτό, πιστέψτε με, θα είχαμε μια άλλη εικόνα εδώ σήμερα. Μικρότερες απορροφήσεις εννοείται? Όχι, θα είχαμε μια άλλη εικόνα ως προς τις ανάγκες. Ξέρετε τι σημαίνει άρση λήψεων σε υποδομές 1 δισεκατομμυρίου ευρώ? Περισσότερα από αυτά που κάνει το Υπουργείο είναι. Αν άκουσα καλά το Υπουργείο, κάνει σε επενδύσεις σε υποδομές λιγότερα από αυτά που κάνουμε εμείς. Καταλαβαίνετε, όχι πιο σημαντικά. Πιο σημαντικά είναι προφανώς το Υπουργείο. Αλλά θέλω να καταλάβετε πόσο θα άλλαζε η καθημερινότητα. Και αυτό θα ερχόταν να κουμπώσει με την επένδυση και την προσπάθεια και τη δουλειά που κάνει το Υπουργείο. Και να δώσει πραγματικά. Μου επιτρέπετε λοιπόν? Δεν είναι ευθύνη του Υπουργείου αυτό. Μην απαντάτε σε αυτό. Τώρα δεν παίρνω τι ευθύνε, απαντώ εγώ. Για να είναι η χρηματοδότηση κατά τον τρόπο την οποία εσείς τη ζητάτε, τα έργα δεν θα είχαν προπολογισμό 1 δισεκατομμύριο. Θα ήταν πολύ μικρότερος. Λοιπόν, για να είμαστε λίγο ρεαλιστές. Τι εννοείτε? Ότι οι πόροι δεν είναι. Αυτό το έχουμε πρόβλημα χρηματοδότησης δεν υπάρχει. Υπάρχει ότι έχουμε συγκεκριμένα ποσά. Συγκεκριμένα κονδύλια διαθέσιμα. Έχουμε όρια πληρωμών κάθε χρόνο όλα τα υπουργεία. Έχουμε όρια πληρωμών όλες οι περιφέρειες. Δεν μπορούμε να τα υπερβούμε. Μισό. Εμείς μπορούμε να αποφασίσουμε να κάνουμε overbooking σε όλα τα έργα του ΠΕΠ. Μισό. Δεν έχω overbooking. Μισό. Δεν ξέρω τι εικόνα έχετε για τις άλλες περιφέρειες. Εγώ μπορώ να μιλήσω για τις δικιά μας. Δεν υπάρχει overbooking, δεν υπάρχει τίποτα. Ό,τι μας έδωσε το κράτος, μιλάω για το ΠΟΔΟΕ τώρα για παράδειγμα, έτσι. Είμαστε κάτω από το όριό του, τώρα το φτάσαμε. Για το προηγούμενη πενταετία. Μισό λεπτάκι τώρα, γιατί εδώ πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Φτάσαμε στο όριό του, που σημαίνει ότι το κράτος σου έδωσε τη δυνατότητα να τρέξεις, να εντάξεις και έχεις την υποχρέωση, ηθική και νομική, να παράξεις νομικές δεσμεύσεις και κατόπιν των νομικών δεσμεύσεων να υλοποιήσεις. Είναι δεδομένο αυτό, δεν είναι θέμα να το συζητήσουμε. Πρέπει να το κάνω. Αλλιώς θα έχω θέμα υπόστασης. Πρέπει να το κάνω. Και στα όρια που μου θέτει το κράτος και ο προϋπολογισμός του. Εκεί κινείσαι. Το να φτάνει στα όρια είναι λάθος. Και είναι λάθος για το πολύ απλό λόγο ότι δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις έκτακτες ανάγκες. Όχι. Δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις ανάγκες συμπληρωματικών εργασιών. Δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις ανάγκες οι οποίες προκύπτουν της πραγματικότητας. Μπορείς γιατί έχεις τις εκπτώσεις. Έτσι λειτουργεί ο προϋπολογισμός. Τι να κάνουμε τώρα? Με τις εκπτώσεις δουλεύουμε. Πάντως όλοι είμαστε στα όρια πληρωμών. Και εκεί έρχεται το κράτος κάποια στιγμή, όπως έγινε πρόσφατα, να τα αυξήσει. Δεν θα το έκανε αν ήταν έτσι όπως το λέτε. Οπότε νομίζω. Σε εμάς, ας πούμε, αυξήθηκε πρόσφατα. Όχι, το έκανε και το αύξησε γιατί υπάρχει δημοσιονομικός χώρος. Θέλω να καταλάβετε το εξής: τα λεφτά δεν φυτρώνουν ούτε στη γη, ούτε πέφτουν από τον ουρανό, ούτε τα τυπώνει κανένα τυπογραφείο. Είναι χρήματα και τα ξέρουμε πολύ καλά όλοι, τα οποία προέρχονται από πολύ συγκεκριμένες πηγές. Είτε μιλάμε για συγχρηματοδοτούμενα έργα, είτε μιλάμε για λεφτά που είναι του ΠΟΔΟΕ, δηλαδή του Έλληνα φορολογουμένου. Λοιπόν, όταν δημιουργείται δημοσιονομικός χώρος, είναι δυνατόν να αυξηθούν οι προϋπολογισμοί. Για μιλήστε μου λίγο για το ΕΣΠΑ. Όταν υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ανάγκες και πολύ έκτακτες ανάγκες, τότε είναι προφανές και υπάρχουν. Σας είπα το παράδειγμα Θεσσαλία. 1,5 δις. Αυτή τη στιγμή η Θεσσαλία είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Για όλους. Δεν μπορεί αυτό να θεωρούμε ότι δεν έχει αγγίξει κατά τον κρατικό προϋπολογισμό, δεν έχει αγγίξει τις ανάγκες όλων. Λοιπόν, το καταλαβαίνω. Ο καθένας μπορεί να βλέπει από την περιφέρεια του, από το Υπουργείο του, από παντού, αυτό που θα αισθάνεται εκείνη την ώρα δική του ανάγκη. Αλλά υπάρχει μεγάλη εικόνα. Και η μεγάλη εικόνα είναι ότι για πρώτη φορά από τη σημερινή κυβέρνηση δημιουργήθηκε ένας δημοσιονομικός χώρος, ο οποίος δεν επέτρεψε τα λεφτά να πάνε μόνο σε επιδόματα ή δεν ξέρω πού αλλού, αλλά πηγαίνουν και στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Και πηγαίνουν σε δύο πράγματα, γιατί δεν είναι μόνο αυτά που κάνουμε εμείς. Το πρωί έβλεπα στην τηλεόραση ένα Αγαπηδάκη. Η Αγαπηδάκη παρουσίαζε ένα φοβερό πρόγραμμα για την πρωτοβάθμια υγεία. Έτσι, από αυτό από πού βγήκε? Από τους χώρους που δημιουργήθηκαν. Λοιπόν, γι' αυτό η δικιά μου λογική είναι ότι ελάτε να συμφωνήσουμε αυτά που πραγματικά μπορούμε να κάνουμε και να τα κάνουμε πολύ γρήγορα και πολύ αποτελεσματικά. Αυτό απέχει πάρα πολύ από το μαξιμαλισμό και από την πλειοδοσία. Αυτή είναι η δικιά μου λογική. Τώρα, από εκεί και πέρα, εμείς ως Υπουργείο
Χρηματοδοτικό πρόβλημα δεν έχουμε. Ξέρουμε ποια είναι τα όρια και εκεί πάνω κινούμαστε. Και θέλω να περάσω αυτό το μήνυμα σε όλους. Δεν είναι πρόβλημα χρηματοδότηση γιατί κάποιος δεν σας δίνει χρήματα. Είναι ένα ζήτημα που επιβάλλει αυτή τη στιγμή να υπάρξει ένας πολύ ορθός προγραμματισμός για να υπάρξει και αντίστοιχη δημοσιονομική ασφάλεια στη χώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ ωραία δυναμική συζήτηση, νομίζω. Και θα μου επιτρέψετε να πούμε ότι φτάσαμε στην ολοκλήρωσή της, γιατί το πρόγραμμά μας πρέπει να συνεχίσει. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Να είστε καλά.